Αγαπημένες μου φίλες και φίλοι, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στην κουζίνα μου στο χωριό σήμερα. Επίσης, καλωσορίζω και την εξαδέρφη μου που ήρθε από την Ορόκληνη να μας κάνει μια φανταστική κρέμα επ' ευκαιρία της βαφτίσεως του εγγονού μας του μικρού, του Μιχάλη. Πολύ κρέμα, Μιχάλη, δροσερή κρέμα. Μιχάλη μου, θα τη φτιάξουμε εδώ, διότι δεν μπορούσε να τη φέρει από την Ορόκληνη. Και να πάει στον αγρό. Και να πάει στον αγρό. Ήδη έχω φτιάξει και εγώ τις 2 γιαουρτόκρεμες που τους αρέσουν πάρα πολύ. Και θα κάνουμε διπλή δόση την κρέμα της ξαδέρφης μου της Μαρίας. Ωραία. Μιχάλη, είναι μια πολύ ωραία κρέμα, εύκολη. Είναι με λισιαστέ που γίνεται. Ωραία, πέμε στα υλικά μας. Θα ξεκινήσουμε με τον τζέλι πρώτα. Είναι 3 φακελάκια τζέλι. 75 γραμμάρια το κάθε φακελάκι. Ό,τι τζέλι προτιμά ο καθένας. Εγώ προτιμώ τη φραούλα, να δω ότι χρώμα αν του αρέσει του καθενού και ότι γεύση θέλει. Μαζί με 2 ποτήρια, 400 ml, ζεστό νερό, να διαλυθεί. 2 ποτήρια κρύο, 400 ml κρύο και 400 ml το χειμώνα από το κομπόστο μας. Το σιρόπι. Το σιρόπι. Πουλιάσαμε το κομπόστο μας, Μιχάλη, ήταν 820 γραμμάρια. Άρα θέλουμε και κομπόστο. Ναι, άμα θέλεις να την κάνεις και χωρίς κομπόστο γίνεται. Μόνο κρέμα και τζέλι. Αλλά με το κομπόστο δια της άλλης. Άρα λοιπόν θα βάλουμε και τι κομπόστο. Διάφορα. Διάφορα. Είναι μια συσκευασία, κομπόστο διάφορα φρούτα, 820 γραμμάρια. Έχεις βάλει τα φρούτα και στραγγίζουν. Στραγγίξαν και πήραμε το σιρόπι. Το σιρόπι του. 400 ml και θα το χρησιμοποιήσεις για το τσέλι. Σύνολο υγρά είναι 1200 ml για το τσέλι μας. Μάλιστα. Και πάμε στην κρέμα. Η κρέμα μας είναι 2 λίτρα γάλα. Είναι το πλήρες τούτο. Πλήρες, ναι. 200 γραμμάρια το νησιαστό. Νησιαστέ. 200 κουταλιές. Ναι, 10 κουταλιές. 10 κουταλιές ζάχαρη, 200 γραμμάρια ζάχαρη και 2 βανίλιες για άρωμα. Πόσα γραμμάρια είναι κάθε? 5 γραμμάρια το κάθε φακελάκι. Πολλά λίγα υλικά. Ωραία. Λίγα υλικά, εύκολη. Πρώτα θα ξεκινήσουμε με το ζεστό νερό και τα τζέλια μας. Ωραία. Ένα λεπτό, Μαρία. Είναι σημαντικό διότι η Μαρία το τζέλι της δεν θα βάλει μόνο χολαστό να τα διαλύσει για να το χρησιμοποιήσει αμέσως μόλις τελειώσει την κρέμα. Άρα τώρα έβαλε στα 3 φακελάκια 225 γραμμάρια σύνολο τζέλι. Ναι. Είναι τζέλι φράουλας, έχει ζάχαρη μέσα. Είναι έτσι εντός. Ναι. Θα προσθέσεις τώρα το ζεστό νερό. τα 400 ml ζεστό νερό, 2 ποτήρια. Εντάξει, ένα είναι πολλά χωλαστό, είναι ζεστό όμως. Έβαλε πρώτα το ζεστό νερό για να διαλυθεί πιο εύκολα το τζέλι. Πρέπει να διαλύσουμε καλά το τζέλι. Ανακατεύεις το να διαλυθεί καλά. Ναι. Και μετά να βάλουμε τα κρύα. Μάλιστα. Να βάλεις τα κρύα, Μαρία, για να σε βοηθήσει μετά που πάνω από την κρέμα να το γύρεις αμέσως. Μόλις τελειώσει η κρέμα και βάλουμε την κρέμα, θα βάλουμε τα κομπόστα και αμέσως θα ρίξουμε το τζέλι. Αν αφήσουμε την κρέμα να κρυώσει, μετά δεν θα κολλήσει το τζέλι πάνω στην κρέμα και όταν την κόβεις θα ξεχωρίζει το τζέλι από την κρέμα. Εδώ τα μικρά μυστικά. Θα κρυώσει το τζέλι για να μπορεί να το Γι' αυτό βάλει. το κάνουμε πρώτα το τζέλι. Ας δώσουμε τον χρόνο. Ο εγγονός του Νικόλα λατρεύει την Ναι, κρέμα. λατρεύει την. Όλοι γενικά στο σπίτι τρώνε την κρέμα. Μετά το φαγητό θέλουν το καλοκαίρι. Θέλω να σε βοηθήσω πολλά. Διαλύθηκε. Διαλύθηκε, ναι. Άρα προσθέτουμε τώρα 2 ποτήρια κρύο νερό. Που τη βρίζει κρύο. Από τη βρύση. 400 ml και το σιρόπι που το Κομπόστο. Από το κομπόστο άλλα 400 ml. Άλλα 2 ποτήρια. Αν, Μιχάλη, το κομπόστο που πάρουν δεν έχει τόση πολύ ποσότητα χειμώνα, σιρόπι να το προσθέσω σε νερό. Μάλιστα. Να είναι σύνολο 1200 ml υγρά σε 3 φακελάκια. Μάλιστα, στα 225 γραμμάρια τζέλι. Τέλειωσε. Τέλειωσε τούτο. Τούτο να τέλειωσε. Τι αλήθεια. Πάμε να κάνουμε κρέμα Τώρα τώρα. θα κάνουμε την κρέμα. τις πιατέλες είναι σε ποιες διαστάσεις. Ναι. Όπως είπαμε είναι διπλή δόση. Είναι για 2 πιατέλες διαστάσεων Να σου το γύρω, να το βάλουμε σε τούτο μας. 20 επί 30 εκατοστά. Να βάλουμε το γάλα.
Άρα βάζουμε τώρα το γάλα να ζεσταθεί. Να ρίξουμε και το νησιαστέ. Όλα μαζί που τα μελείς. Ναι. Να τα διαλύσουμε. Πάει και το νησιαστέ. Δεν έχει προλάβει να ζεσταθεί το γάλα μας. Ναι, Κρύα το είναι που διαλύσουμε. Διαλύουμε εδώ γιατί καθέται από κάτω, Μιχάλη. Δεν μπορεί να τα φύγει στο νησιαστέ. Έριξε στο νησιαστέ μέσα. Δεν μπορεί να βραστό. Ναι, έλα Μαρία. Βάλουμε και τη ζάχαρη. Και τέλος, προς το τέλος τη βανίλια. Οπότε περιμένουμε τώρα να ζεσταθούν, να γίνει κρέμα. Ναι. Να δούμε τις σαλίδες. Ναι. Να ξεκινήσουν τις ψάρες όπως τις κανονικές τις κρέμες. Και συναπίσει. Να τη μεταφέρω εδώ. Να δούμε να αφήνει γραμμές στο σύρμα. Έλα να πάρω κανένα σιδερένο κουτάλι για κάθε εγκεκριμένο. Καπάρι. Είναι καπάρι. Μαζέψαν καπάρι ο Νίκος. Τι έγινε, έφυγες το από τη φωτιά, να πλησιάζουμε δηλαδή. Σε απομακρύνεις το για να βάλουμε τώρα τις βανίλιες. Είναι λίγη ώρα που τις βάλουμε. Δεν τσεκάμε μπήξιμο ακόμα, αλλά... Να διαλύσουμε και ψελείς. Σε ένα βαρινίσκι. Αρκέψε, ναι. Έλα το κάνω λίγο με το κουτάλι. Αρκέψε. Πλησιάζουμε λοιπόν. Βάρισε τώρα Μαρία. Είναι προς το τέλος τώρα. Στο τέλος βάρισε. Θα χαμηλώσουμε τζάλο. Οι γραμμούλες έτες Μιχάλη. Ναι, φαίνεται ότι... Είναι έτοιμη. Μαρία με είναι έτοιμη να κάνεις το πλάπ της. Να κάνει το... Εδώ. Αϊστρέλο λίγο ρελής. Αλλά να συνεχίζει εμένα να κάνει, διότι και να την σβήσω. Έσβησες τη φλόγα. Όχι, να σβήσω τώρα. Ακριβώς, να γυαλίσει κιόλας. Ενοχλούμε λίγο με το θόρυβο, αλλά είναι αναγκαίος. Είναι απαραίτητο δηλαδή. Είναι αναπόφευκτο δηλαδή η Μαριλίτσα. Έλα, έσβησα τώρα. Στο πάνω λέω. Στις γωνιές. Ναι. Και τώρα θα πάει ζεστή στα δοχεία μας, στις πιατέλες μας. Εντάξει, έτω Μιχάλη. Κάμε τις γραμμές. Το τζέλιν έχει κρυώσει. Ναι. Μισή μποτζή, μισή μποτά. Ναι. Όχι, έτσι θέλω, έστω έτσι πάει. Πάει μόνη της. Πάει μόνη της. Θα βάλουμε και στο άλλο να δούμε. Έλα. Έλα Μαρία. Τώρα στο τέλος ένα θέλει. Λίγη βοήθεια. Με την ησυχία σας λοιπόν να πάρετε όλη την κρέμα. Τι θα κάνουμε τώρα? Τώρα θα βάλουμε τα κομπόστα. Τα κομπόστα. Άρα προσθέτουμε λοιπόν, ρίχνουμε τα κομπόστα, μπαίνουμε στην κρέμα. Αν δεν θέλουν να βάλουν κομπόστα Μιχάλη μου θα την κάνουν σκέτα. Ναι. Φαντάζομαι πιο ωραία με το κομπόστο. Με το κομπόστο είναι πιο ωραία. Και πολλά δροσερία το καλοκαίρι Λίζα. Άρα λοιπόν βάλουμε παντού. Έχει σταφύλι, έχει κεράφι, έχει ανανά. Διάφορα κομπόστα λοιπόν. Προσθέτουμε τώρα το διαλυμένο τζέλι. Ναι, ξεκινούμε σιγά σιγά. Βάλουμε το κουτάλι για να μην κάνει να μην πέφτει απότομα και να ανασηκώσει την κρέμα. Ζεστή η κρέμα μας, κρύο το τζέλι, θα κολλήσει τώρα. Για να κολλήσει. Και να σκέπαστούν μέσα τα φρούτα. Ναι. Ξαναπάμε Μαρία. Πρέπει να μπει προσεκτικά μες στο ψυγείο. Με το κουτάλι από κάτω για να μην πέφτει απότομα το τζέλι πάνω στην κρέμα και να μας κάνει λαγκούβες. Μας κάνει λουκάκια. Είπαμε Μιχάλη, αν την αφήσουν να κρυώσει και μετά να βάλουν το τζέλι, δεν θα κολλήσει. Θα κολλήσει και την ώρα που να την κόβουν, να ξεχωρέσει το τζέλι που την κρέμα. Μας το ρκάει δάμε τους της κρέμας, α. Εν τω μεταξύ μπορεί να γίνει και σε μπολάκια. Ναι. Εγώ κάποτε που να μου μείνει τζέλι ή να κάνω παραπάνω κρέμα και να μικρό το δοχείο μου. Μαρία μου. Το τζελούι που μας έμεινε να το βάλουμε μέσα ένα μπολάκι. Και έχω μπολάκι να φέρω. Οκ. Αυτό είναι. Αν θέλουν Μιχάλη να κάνουν πιο λεπτό το τζέλι ή πιο λεπτή την κρέμα να αφαιρέσουν. Μάλιστα, υλικό. Αναλόγως, ό,τι γουστάρουν. Ό,τι γουστάρει ο καθένας. Μάλιστα. Τώρα θα σας αφήσουμε λίγο έτσι να κρυώσει. Να κρυώσει και η κρέμα. Και μετά να πάνε στο ψυγείο. Θα βάλουμε με βράνι που πάνω στο ψυγείο ή έτσι. Εγώ βάζω μετά όμως
Άμα σερβιριστεί και μετά, όσοι μείνει διατηρείται. Όταν πήξει το τζέλι, είναι καλά να βάλουμε μεμβράνη. Μετά, όταν πάει στο ψυγείο. Να παγώσει και μετά να μπει μεμβράνη. Μάλιστα. Καλημέρα, Άννα, μετά μου κάνετε. Καλά, εξαρτώμαστε. Ναι, έλα να σου πω, εκείνο το που μας έδωκε νοζάκι, να το κατεβάσουμε εδώ με το κέντρο. Ναι, Εντάξει, να σκρέμες να βάλουμε, να πούμε να μας το βάλουμε στο ψυγείο. Διαρωτούμε γιατί είναι ζωντανά, γιατί τις κάνεις like. Πού δεν είσαι.